και εκδόσεως των αδειών θύρας παρατηρούνται φαινόμενα ομάδων κυνηγών να κάνουν ομαδικά ασφαλιστικά συμβόλαια, να εκδίδουν άδειες, έτσι ούτε χρήματα να πηγαίνουν στις κυνηγικές οργανώσεις και ούτε κάποιο έργο από αυτούς τους ανθρώπους να γίνεται. Είναι γεγονός ότι ο αριθμός των συλλόγων, όπως είπατε, είναι αρκετά μεγάλος και προφανώς μια διοικητική αναδιάρθρωση που προμηνύεται έχει και αυτή τη σημασία της. Όμως θα σας δώσω περίπου την ίδια απάντηση που έδωσα προηγούμενα. Ότι εάν υπήρχε απέναντί μας κάποια συγκεκριμένη υπηρεσία από την οποία θα εξαρτιόταν οτιδήποτε αλλαγές θελήσουμε να κάνουμε, με την οποία να μπορούσαμε να συζητήσουμε σε ένα επίπεδο ισοτιμίας και με μια ειλικρίνεια προθέσεων από εκεί, θα μπορούσε να ανοιχτεί ένα τέτοιο θέμα συζήτησης, χωρίς από τώρα να μπορώ να σας πω βέβαια νούμερα και πού και τι. Επιτρέψτε μου όμως να σας πω ότι με την κατάσταση που είναι σήμερα στις αρμόδιες αυτές υπηρεσίες είναι εξαιρετικά επικίνδυνο κάθε άνοιγμα τέτοιων συζητήσεων που αφορούν συγκεκριμένες δομές πολύ σημαντικές με τις αδυναμίες, αλλά που υπάρχουν, που λειτουργούν με τις αδυναμίες. Και εκείνο το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε είναι να αποφεύγουμε τις παράπλευρες κακές ενέργειες, όπως αυτές που είπατε, της απώλειας των πόρων, παρά να ξεκινήσουμε μια συζήτηση με ανθρώπους που γνωρίζουμε ότι εκ των προτέρων είναι προκατηλημένοι εναντίον μας. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι θα ήταν μια πολύ παρακινδυνευμένη σε μια τέτοια φάση μια τέτοια συζήτηση, παρόλο που προφανώς είναι αντικείμενο συζήτησης αυτά τα οποία είπατε. Λοιπόν, κλείνοντας, να πω ότι συνήθως σε αυτό το σημείο δίνουν μια αναμνηστική πλακέτα. Εμείς είμαστε κυνηγοί, πρακτικοί άνθρωποι. Αποφασίσαμε να δώσουμε ένα σουγιαδάκι στον πρόεδρο για να τον ευχαριστήσουμε. Έχει επάνω το όνομα του Ορίωνα, το δικό του όνομα και την ημερομηνία. Να θυμάται ότι μια μέρα του Απρίλη ο κύριος πρόεδρος ταλαιπωρήθηκε από τους κυνηγούς του διαδικτύου, αλλά ελπίζουμε να μην το μετάνιωσε. Ο πρόεδρος δεν ταλαιπωρείται ποτέ από τους κυνηγούς, με όποιες απόψεις και αν έχουν και με όποιες διαφορές. Ευχαριστούμε πολύ.